Αυτός είναι ο πιο επικίνδυνος Minecraft Hardcore Anarchy SMP, ονόματι Unbound Universe, γεμάτος με επικά builds, πάρα πολλά fights και φυσικά μυστηριώδεις παίκτες. Και εγώ μόλις μπήκα στο Unbound Universe. Ας πάρω λίγο wood. Wooden pickaxe. Επίσης σκοπό να γίνω full power, ωστόσο μου είναι να πάρω mace και όλα τα OP items που έχει το server, όλα τα μοναδικά items. Αλλά τώρα υπάρχουν άτομα που έχουν netherite, full diamond ακόμα. Δεν παίζουν πάρα πολλά άτομα στο server τώρα, επειδή είναι 3 η ώρα το πρωί. Ποια είναι αυτή? Κάτσε, what the fuck, τι γίνεται στο village? Αυτοί πως επιζούνε? Μόλις βρήκα ένα village που ήταν λίγο κατεστραμμένο, αλλά είχε 2 villagers που θα με βοηθήσει πάρα πολύ με το progress μου. Ήθελα να πάρω villagers, οπότε θα κάνω save τα cords. Και πάνω skip. Diamonds. I'm a full diamond. Let's go. Οπότε, βάλω να ψώνονται όλα. Οκ. Έχω 2 gaps και επίσης δεν έχω enchants, οπότε σκέφτομαι να βρω ένα base. Δεν έχω βρει bases ακόμα. Παίζει να βρω. Παίζουν αρκετά άτομα σε αυτό το server. Δεν είναι dead. What the fuck? Ποια άτομα εκεί? Τι portal? Έχουν enchants. Γεια σας. Hello. Γεια. Αυτό είναι το base σας? Ναι. Ωραίο base, παιδιά, τι κάνετε? Καινούργοι είστε στο server? Ωραίο δεν είναι. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι λέτε. Άντε bye, παιδάκια. Άντε, γεια. Έκανα mute. Γεια Ρελ. Λίγο περίεργος αυτός, bro. Πρέπει σίγουρα να πάω να δω τι γίνεται μες στο base τους. Να το. Θα θυμάστε. Άρα, bro. Τρώγα κάτι ντολματάκια χθες. Και γιατί μας κλέβει αυτός ο τυπάς? Τίποτα, bro, δεν σε κλέβω, απλά το δανείζομαι, Απλά το δανείζομαι.
Αυτό το δανείζομαι. Sorry. Να σκοτώσουμε, ρε. Για εδώ πέρα βγάζει τα παντελόνια του. Απλά νομίζω ότι μας φύγει. Άσε ρε. Ωραία τα σόρτ. Είχα ακούσει ότι όσο πιο μακριά έρχεσαι με το σπιάρος και πολύ damage κάνει. Αυτό το κυμπάσω. Τι άρμουρ έχετε. Τελείωσα τα γκάψ, εγώ τα πάω. Είσαι μέσα εδώ. Έλα, πέστε. Πέστε. Πέθανε. Και πέθανε κι αυτός. Μα τι έκανε. Γιατί είχε brewing stand. Πρώτ 3. Μα μου τελειώσαν τα gaps. Αφού σκότωσα αυτούς τους παίκτες πήγα να κάνω enchant. Ναι, Τι. What the fuck. πάμε να σε σκοτώσουμε. What? Γιατί? Τι θες να κάνω. Okay, bro. Alright. Για πού το έβαλες. Τι είναι για που το έβαλε, εσείς ήρθατε. Μόλις με είχαν κάνει attack 3 παίκτες που είχαν πολύ καλύτερο loot από εμένα. Τους να καλούς ρε. Βέλα 4 μου έμψε και λέει ότι είμαι μεγαλός. Σοβαρευτείτε επειδή άμα πεθάνεις στην Πάει. Ήταν δώρε. Δυτικό παιχνίδι. Πού πήγε. Πήγε, ένα λεπτό γύρισα. Πού πήγε. Τώρα με στην τρύπα μου. Κύριε παιδάκια τσίλι. Δεν θα μας σκοτώσει ρε. Dapat dikau κάτι. Πήγε ρε. Έβαλε σαφατικό. Φωνάζω ρε. Να δω ρε. Wait, chill. Αλλά το... Φωνικό νομίζω καλύτερα. Ρε, γιατί πάλι του πέμπει ρε. Πώς καλά ρε. Δεν είναι ωραίο. Ρε. Πώς Σε καλά φρένει. ρε. Πού πήγε ρε. Δεν με κάνετε βλακίες. Σε Έζησα. Να δω ρε. Έλα να εσύ ρε. Τον αφήνεις ρε να φύγει ρε καθυστερημένο. Εσύ να βαμσάρε. Εσύ είσαι ρε βάζω κόκκινο στη μούρη Τώρα μου. βρίσκεται. Μόλις έκανε escape το Βάγκη και τους φίλους του, παραλίγο να πεθάνω, αλλά δεν ήταν και το σκάλι. Οπότε θα προσπαθήσω να βρω κανένα φίλο, επειδή δεν έχω ούτε έναν, και επίσης θα πάρω εκδίκηση στο Βάγκη. Και αν που είχε ήδη loot και ξέρει πολλά για το server. Και να πάρω εκδίκηση σε αυτόν τον It's Βάγκη. Village. Έχει Bro, τα έχει τα πάντα. Έχει diamond. Να τσικίνα. Hello bro. Γεια. Είσαι bro. Τι γίνεται? Γεια σου. Όλα καλά. Τι κάνεις εδώ? Απλά ήρθα στο base όσο πηγαίνει για το spawn. Όπως έχεις καλά trades εδώ. VC5, Pro 4. Δεν τα πειράζει πολύ αυτά. Μην αγχώνεσαι, δεν σκοτώνω. Γενικά ψάχνω για teammates. Bro, θες να κάνουμε τι? Ας το σκεφτώ. Bro, είμαι καλός στο PvP, ρε, εσύ είσαι καλός. Είμαι αρκετά καλός. Όχι, μόνο grinder είμαι. Ξέρεις μήπως τον It's Vaggy? Ναι, το ξέρω. Ξέρω και το base του που είναι. Ξέρεις το base του? Ναι, bro. Όλα τα ξέρω. Λοιπόν, με είχαν κάνει τρέβια μαζί με το bounty team του και θέλω να το πάρω εκδίκηση. Μήπως μπορείς να μου δώσεις αυτά τα codes? Ναι, ναι.
Αφού έχεις πρώτη 4 και εγώ έχω πρώτη 2, μπορείς να με κάνεις λίγο gear up. Πολύ εντάξει, θα σου δώσω armor. Α, εντάξει. Α, Άνοιξε εδώ. α, Πάρε ένα set. Έχω και μια απλή armor εδώ πέρα, την έκρυψα από ένα τι ακυρωτικά spoon. okay, thank you bro. Damn, έχω Έχω και iron loot armor. τώρα. Wait, θα ονομάσω και το sword. Mist. Θα το ονομάσω κι εγώ. Ναι, εγώ θα πάω να μαζέψω webs και θα πάω στο base του Βάτιο, ok? Οκ. Ok, thank you. Ευχαριστώ πολύ. Οκ, bye bro. Αν με ξαναχρειαστείς κάτι παίρνω. Θα ξανάρθω. Bye. Bro. Κοντά είμαι, μην ξέρω το 300 blocks μακριά. Παίζω να το βρω σύντομα. What the fuck, τι είναι αυτό? Wait, αυτός δεν είναι ο Βάγκη. Hello bro? Είμαι Hello? ηλίθιος. Είμαι ηλίθιος. Δεν μπορώ να πετύχω τίποτα. Yo. Α! Τι είναι αυτό? Θες να παίξεις ένα παιχνίδι? Wow, τι παιχνίδι έχω να παίξω τώρα. Πρέπει να πετύχεις το στόχο. Wow, και τι παίρνω δώρο. Την αγάπη μου. Εντάξει. Πρέπει να πετύχεις από εδώ, αυτό και από εδώ το πίσω. Τι ωραία. Εντάξει. Έλα. Το μη σ' αρέσει. Έλα, το πέτυχα και τα δύο. Το πέτυχες. Έλα να πάρεις την αγάπη μου. Ευχαριστώ για το Πάρε, πάρε. Προσπαθείς να με κάνεις τραπ. Μέσα τρακ! Ωραία, bro, δεν ξέρω τι φάση με αυτόν τον τυπά, αλλά ήρθε η ώρα να πάω να σκοτώσω αυτούς τους τυπάδες. Νομίζω αυτό είναι το base τους. Δεν είμαι σίγουρος. Γεια σας παιδάκια. Πάμε μπρο, σε έχω, έλα. Έλα, Έχω, μπρο. κερδίζω μπρο. Γεια σας παιδάκια. Πάμε, έλα. Νουμπά. Γεια σας παιδάκια. Περίμενε, παίζουμε. Θα μας σκοτώσουμε ρε βλάκα. Έχω. Έλα μπρο, έλα. Αφεντικό μου, Νουμπά, έλα. νουμπά. Γιατί μας σκοτώνει, να τελειώσουμε. Τώρα θα δεις. Πάμε να σου βάλω γκολ. Όλος πετάκι δεν κλείσει, έχει να γίνει εδώ. Κερδίζω. Πάμε. Μαλάκες, γιατί Όχι, άλλαξε το voice θα βάλει changer. γκολ. Γιατί άλλαξε το voice Πώς changer. κάνεις το controller, βάρα τον. Δεν έχω controller τώρα. Θα πας. Έτσι κι αλλιώς. Με το μάτς. Ας του παίρνει Ο live δεν παίζει. Ο Σπέκ δεν παίζει. Δέχτηκα. Ωπα, το helmet. Μην πεθάνεις. Ναι. Drop, drop.
Πήγα στα webs. Δεν το κάνω. Σκοτώστε τον λίγο επειδή θα μου σπάσει το χέρι. Ω, Τι έγινε. Πάω το χέλμετ του. Ότι σας πήγαινες πάνω από τις χέρμες που έχουμε. Πλούδωσε το σκότου. αυτό ήταν πολύ κακό. Η Axe έμεινε από strength 2 potions και η armor μου έσπαγε. Το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν μήπως να τσέκαρα τα chest Δεις τους. τον έχει. Ευτυχώς τα chest τους απλά είχαν αφήσει armor. Παζώ, αλλά μου έσωσε τη ζωή μου. Το μόνο που έμενε ήταν να κάνω lock. Είχατε armor απλά στο chest σας. Όχι. Όχι, με σκοτώνει. Πιστέψεις. Ναι! Όχι. Ναι! Dead! Ένας down. Ναι! Let's go! Τώρα γιατί είναι εσύ! Αμυνιάρα. What the fuck? Οκ, ναι, δεν παίρνω εκεί, bro. Κατάφερα επιτυχώς να σκοτώσω αυτούς τους παίκτες, αλλά κατάφερα να ξεφύγει ο Βάτζι. Δεν ξέρω αν θα ξανάρθει για μένα, αλλά ελπίζω πως όχι. Μέχρι τώρα πήγα να λουτάρω όλο τους το στάς που είχαν αφήσει. Damn. GG's, παιδάκια. Ωραία. Ωραίο το fight με τον Βάγγι. Αλλά δεν το σκότωσα. Δεν πειράζει. Σκότωσα τους φίλους τουλάχιστον. Α, δεν έχω τότεμ! Yo! Με τσαμπάρουνε! Βοήθεια! Yo, Γεια. τι κάνεις ρε? Εσύ τι κάνεις, καλά είσαι? Το φάγε Καλά. για αυτούς τους περίεργους, σκότωσες. Ναι, τους σκότωσα, αλλά ο Βάγγι ξέφυγε. Το Βάγγι. Γιατί δεν τον σκότωσες? Επειδή Του πήγε. πέρασε από ένα nether portal και πιστεύω πως ήταν, ξέρω εγώ, trapped ή κάτι τέτοια. Και κάτι άλλο σου έδωσα. Δεν το Τι δω. άλλο? Αυτό. Έτσι. Λοιπόν, Κανένα νέο? εγώ... Α, ναι! Έμαθα για έναν παίχτη. Κάτσε, Τον πιο τι παίχτη? πλούσιο παίχτη. Wow. Τον πιο πλούσιο. Κάτσε, έχει έχει- netherite, επειδή θέλω netherite. Δεν έχει και λίγο, έχει αρκετό netherite. Από τις πληροφορίες μου έχω ακούσει ότι έχει πάνω από 10 stacks. Α, οκ, bro. Έχει... Μήπως έβαλε πέντε το ωραίο, μέσεις, εγώ. μήπως έβαλε, ξέρω εγώ, το ωραίο text. Και λοιπόν, μ, και τι με αυτό το πλούσιο παίκτη? έχω μάθει ότι είναι πιο πλούσιο σε αυτό το server και ότι έχει netherite και maze. Οκ. Έχει τα πάντα. Και elytra νομίζω. Ο Kebab εξήγησε ότι είχε ακούσει από ένα παίκτη που θεωρείται ο πιο πλούσιος. Και επειδή εγώ προσπαθούσα να γίνω ένας πολύ δυνατός παίκτης, ήθελα να πάρω και netherite και maze. Δεν είμαι σίγουρος αν έχει elytra, δεν ξέρω. Και ξέρει πώς μπορώ Ναι. κι εγώ να πάρω αυτά τα items. Δεν ξέρω, απλά πήγαινε σε εκείνο και μπορεί να σου πει και εκείνο κάποιες πληροφορίες. Και ξέρει περισσότερα πράγματα από εμένα νομίζω. Μήπως ξέρεις πώς Τώρα. βρίσκεται αυτός ο παίκτης? Όχι. Δεν ξέρω. Μήπως ξέρεις το όνομά αυτού του παίκτη? Ντάφι! Wow, ότι. λένε Duffy, τον θα λένε πάω. Duffy. Εντάξει. Θα πάω και θα Νταφίνιο. πάω να ψάξω τον Duffy.
Εντάξει, Οκ. θα πας να τον ψάξεις. Ναι, Ναι, θα αλλά το έχω βρω. να σου κάνω μια Θα τον πρόταση. ψάξω και θα το βρω κιόλας. Για σένα, φίλε μου. Και θα είμαστε και οι δύο οι πιο πλούσιοι παίκτες στο σερβερ. Ναι, ρε, bro, να σου πω λέω κάτι. Έχω αρχίσει και βαριέμαι εδώ πέρα στο base μου. Μήπως μπορώ να έρθω κι εγώ. Α, wait, να έρθεις κι εσύ. Ναι, Φυσικά. κάτσε μου, πού βρίσκεται. Δεν ξέρω. Πάμε να το ψάξουμε. Πώς σε λένε. Οκ, πάμε. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος του βίντεο μου. Θα σας ζητούσα πάρα πολύ ευγενικά να μου κάνετε ένα subscribe. Επειδή πρέπει να είμαι φτωχός.